Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Γεια σας. Είστε καλά? Σήμερα θα μιλήσουμε για τα 9 στάνταρ λάθη που κάνουμε όλοι τραβώντας βίντεο με το κινητό. Τώρα λοιπόν που οι περισσότεροι έχουμε το χρόνο, είναι μια ευκαιρία για να αναδείξουμε την δημιουργικότητά μας. Ένα χόμπι, κάτι επαγγελματικό, ένα βίντεο στο Instagram, στο TikTok ή οτιδήποτε κάνουμε. Οτιδήποτε μπορεί να είναι, ρε παιδί μου, να θες να βγάλεις ένα βίντεο, έστω και τις διακοπές σου στο σπίτι. Ξεκινώντας από τα πιο απλά πράγματα και πάμε στα πιο σύνθετα. Πάμε λοιπόν. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κανείς βγάζοντας ένα βίντεο, η πρώτη βασική κίνηση με το κινητό, είναι το καθάρισμα του φακού. Ένα απλό καθάρισμα. Τίποτα χειρότερο από να βγάλεις μια φωτογραφία ή ένα βίντεο, τον εαυτό σου ή κάτι άλλο που θες να δείξεις, να διαφημίσεις, να πουλήσεις, εν πάση περιπτώσει αγγελία, από το να είναι θολή η εικόνα. Portrait εναντίον landscape. Τι σημαίνει αυτό? Κάθετο ή οριζόντιο? Όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι που έχει επαγγελματικό χαρακτήρα, θέλουμε να δείξουμε γενικότερα κάτι που συμβαίνει στον οριζόντιο άξονα και δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ ο ουρανός και το πάτωμα, σε εκείνη την περίπτωση χρησιμοποιούμε landscape. Και κυρίως όταν θέλουμε να αποστάγουμε σε πλατφόρμα όπως το YouTube. Instagram Story για παράδειγμα, κάθετο βίντεο. TikTok, κάθετο βίντεο. Βασικό λάθος που κάνουμε βγάζοντας ένα βίντεο είναι ότι δεν δίνουμε την απαραίτητη σημασία στο φωτισμό. Αν φωτίσεις ένα βίντεο λάθος και είναι, ας πούμε, όπως αυτή τη στιγμή, Μία λάμπα απλή του σπιτιού στο σαλόνι, ναι, το βίντεο χάνεται. Ακόμα και με μια κάμερα των 2-2.500 ευρώ που χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ο φωτισμός είναι σημαντικότερος ακόμα και από την κάμερα σε όλα τα επίπεδα. Από τις ταινίες μέχρι το πιο απλό βίντεο που μπορεί να κάνει κάποιος. Εγώ θα έλεγα λοιπόν να προτιμάτε φυσικό φωτισμό. Φως από τον ήλιο. Αποφύγετε φυσικά να βγάλετε βίντεο ντάλα μεσημερί όπου το φως είναι πάρα πολύ και συμβαίνει το φαινόμενο raccoon eyes. Είναι όταν το φως πέσει από ψηλά και κάνει εδώ σκιά. Και είσαι σαν raccoon. Η καλύτερη ώρα λοιπόν ενός φυσικού φωτισμού, η golden hour, είναι είτε πρωί, κατά την ανατολή του ηλίου ή κατά τη δύση του ηλίου. Να βρίσκεται ο ήλιος από τον ορίζοντα περίπου 20 με 30 μοίρες. Σε περίπτωση που θέλουμε να βγάλουμε το μεσημέρι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άνετα μία μέρα που έχει συννεφιά. Τότε το μεσημέρι είναι η καλύτερη ώρα να χρησιμοποιηθεί γιατί η συννεφιά κάνει το φωτισμό απαλό. Σαν ένα μεγάλο softbox. Όπως και να έχει, ο φυσικός φωτισμός είναι δυνατός και οι κάμερες κάνουν τις κινήσεις να φαίνονται πάρα πολύ κοφτές. Frame, καρέ. Για να πετύχουμε ένα πιο smooth αποτέλεσμα στις κινήσεις μας, όπως τις βλέπει το μάτι, χρησιμοποιούμε γυαλιά ηλίου για κάμερες, τα οποία λέγονται ND, από το Neutral Density. Filter. Είναι κάτι σαν αυτό εδώ και ουσιαστικά μπαίνει μπροστά από την κάμερα και μπορείς να ρυθμίσεις, είναι σαν γυαλιά ηλίου για να ρυθμίσεις το πόσο φως θα μπαίνει στην κάμερα. Σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε βίντεο σε εσωτερικό χώρο, όπου τα πλεονεκτήματα είναι ότι μπορεί να είναι ελεγχόμενες οι συνθήκες και η διάρκεια του βίντεο να είναι όση ώρα θέλετε και ο φωτισμός να είναι εκεί, σίγουρα χρειάζεται να κάνετε κάποια επένδυση σε φώτα, τουλάχιστον ένα softbox, τα οποία μπορεί να βρεθούν από 60, 70, 80 ευρώ περίπου και είναι το πιο βασικό φως που μπορεί να έχει κανείς. Σε δεύτερο επίπεδο θα μπορεί να έχει κάποιος ένα rim light, ένα φως δηλαδή που σε φωτίζει από πίσω και δημιουργεί το περίγραμμα στα ρούχα σου και στα μαλλιά σου και σε ξεχωρίζει από το background. Επί της ουσίας, αντί να είσαι χωνευτός με το φόντο, σε βγάζει λίγο πιο έξω. Βίντεο χωρίς το rim light. Ναι, είναι μόνο ένα softbox αυτή τη στιγμή, το οποίο κάνει και απαλές σκιές. Πώς λοιπόν να μην βγαίνουν κουνημένα τα πλάνα? Έχω δει να συμβαίνει πολλές φορές να βγάζει κάποιος βίντεο με το ένα χέρι. Αυτός είναι ο χειρότερος τρόπος γιατί το βίντεο θα είναι σίγουρα κουνημένο γιατί στηρίζεται μόνο σε ένα σημείο. Αν χρησιμοποιήσουμε απλά και το δεύτερο μας χέρι, το βίντεο βγαίνει απείρως πιο σταθερό. Ένας ακόμα καλύτερος τρόπος είναι να κουμπίσουμε τους αγκώνες μας στα πλευρά μας για να είμαστε πιο σταθεροί και να κινούμαστε μόνο με τον κορμό μας. Πολύ σημαντικό επίσης, σταθερό, μέσο και αρκετά οικονομικό είναι ένα απλό τρίποδο. Ένα tip πιο προχωρημένο είναι να βγάλετε, αν η συσκευή σας βγάζει 4K, ένα κάδρο πιο ανοιχτό, να πάτε λίγο πιο μακριά από αυτό που θέλετε να τραβήξετε και μετά μπορείτε να κάνετε στο πρόγραμμα που κάνετε montage, edit, ένα zoom ψηφιακό και να δώσετε κίνηση όπως θέλετε εσείς, πολύ σταθερή, όπως ας πούμε για παράδειγμα πάμε τώρα στη βάση. Ακόμα κάτι που θα μπορούσατε να προμηθευτείτε είναι ένα gimbal. Είναι σαν το σελφοκόνταρο που είχαμε, στο οποίο στηρίζουμε πάνω το κινητό και ενώ κουνάμε το χέρι μας, το κινητό μένει πάντα ακίνητο. Μας δίνει τη δυνατότητα να περπατάμε με αυτό, κάνουμε κάποιες κινήσεις πιο κινηματογραφικές γενικότερα και δίνει πολύ ωραία αισθητική στο βίντεο. Ένα κοινό λάθος που συμβαίνει είναι να μην κοιτάμε στην οθόνη προσεκτικά τι τραβάμε. Δηλαδή, μπορεί να τραβάς ένα βίντεο, έναν άνθρωπο για παράδειγμα να κάνει μια δραστηριότητα και στο βάθος να φαίνεται μια καντίνα, ένας άνθρωπος να ξύνεται, δεν ξέρω, οτιδήποτε. Ένα μηχανάκι, ένα περιστέρι να κουτσουλάει μια κυρία στο κεφάλι.
Την ώρα που κοιτάμε την οθόνη, καλό είναι να δίνουμε σημασία στο τι ακριβώς βλέπουμε σαν τελικό προϊόν. Να το κρίνουμε σαν να το βλέπουμε στην τηλεόραση, σαν ένα έτοιμο τελικό βίντεο. Οικογενειακές ιστορίες. Πολύ άσχημα νέα σήμερα και σήμερα. Σαν να ανεβαίνει live εκείνη την ώρα και να μην μπορούμε να κάνουμε editing μετά. Αυτό θα μας διευκολύνει πολύ στην πορεία. Είναι σημαντικό σε ένα βίντεο για να μοιάζει λίγο πιο επαγγελματικό και να έχει κάτι να πει είναι το storytelling, δηλαδή να υπάρχει μία αρχή, μέση και τέλος, μία διαδοχικότητα που να εξηγεί κάτι στον θεατή. Η ιστορία είναι ένα σημαντικό υποκείμενο του βίντεο, την οποία πρέπει να αναδείξουμε ως δημιουργοί στο βίντεο. Προσπαθούμε να έχουμε επίγνωση του τι τραβάμε και να επιλέγουμε τα πλάνα κατόπιν σκέψεως. Το καλύτερο εξοπλισμό, την καλύτερη κάμερα, το καλύτερο φωτισμό, αν δεν έχεις μια καλή ιστορία να δείξεις και να τη δείξεις καλά, δεν θα πετύχει ποτέ. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε τραβήξει μια σπανακόπιτα που είχα φτιάξει εγώ το καλοκαίρι και δείχνεις από την αρχή τα βήματα μέχρι να είναι έτοιμη αυτή, αντί να δείξεις αυτό. Ναι, υπάρχουν φακοί με clips οι οποίοι μπαίνουν πάνω στο κινητό. Μπορούν να δώσουν την αισθητική που έχει μια κάμερα DSLR χωρίς να δώσεις τόσα πολλά χρήματα. 2 τέτοιους φακούς χρησιμοποιήσαμε σε ένα βιντεοκλίπ που κάναμε στο Bahrain και το αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ καλό. Υπάρχει ένας φακός ο οποίος μπορεί να κάνει zoom ουσιαστικά στην κάμερα του κινητού και να είναι λίγο πιο κοντινό το πλάνο. Γενικότερα, το μάτι, το ανθρώπινο, βλέπει τα αντικείμενα με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Η κάμερα του κινητού, για να μπορέσει να πιάσει περισσότερη έκταση, έχει πιο ευρύ φάσμα που βλέπει. Είναι σαν το ματάκι της πόρτας, για να καταλάβετε, όταν κοιτάμε και βλέπουμε απ' έξω. Και αυτό δεν είναι κολακευτικό, γιατί όσο πιο πολύ ανοίγει το φάσμα, τόσο πιο πολύ βγαίνουν τα χαρακτηριστικά του προσώπου που είναι πιο κοντά στην κάμερα, πάνε πιο μπροστά, παραμορφώνονται δηλαδή, και τα πράγματα που είναι πίσω πάνε πιο πίσω. Γι' αυτό το πιο κολακευτικό για το πρόσωπο, για συνεντεύξεις, για φωτογραφίες, για οτιδήποτε, focal length είναι τα 50 χιλιοστά στις full frame μηχανές. Έτσι λοιπόν με αυτούς τους φακούς μπορούμε στο κινητό να πετύχουμε περίπου αυτό το αποτέλεσμα. Και μία ακόμα λεπτομέρεια είναι ότι με το φακό, το background, το φόντο, γίνεται λίγο πιο θολό. Όπως περίπου γίνεται σε μια κάμερα, απλώς είναι λιγότερο. Μια συμβουλή είναι να χρησιμοποιήσετε ένα application για την κάμερα διαφορετικό. Υπάρχουν κάποια application εκεί έξω, όπως είναι το Filmic Pro, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να ελέγξουμε τις ρυθμίσεις κάμερας με απόλυτη ακρίβεια. Αυτό μας ανοίγει κάποιες δυνατότητες οι οποίες με την εφαρμογή που έχει συνήθως ένα κινητό δεν είναι δυνατές. Είναι επίσης ένας ιδανικός τρόπος να αρχίζει να μαθαίνει κάποιος που θέλει κάποια στιγμή να κάνει το άλμα σε μια φωτογραφική μηχανή ή μια βιντεοκάμερα κάποιες βασικές αρχές της φωτογραφίας και του βίντεο. Ένα λάθος λοιπόν ακόμα είναι να βγαίνουν τα βίντεο αμοντάριστα. Ένα σημαντικό εργαλείο των βιντεογράφων είναι το editing. Για τα κινητά, αυτό που χρησιμοποιώ εγώ είναι το InShot, είναι μια εφαρμογή που κατεβάζεις στο κινητό σου και μπορείς να κόψεις, να τριμάρεις την αρχή, το τέλος, να αφαιρέσεις ένα κομμάτι από τη μέση, να βάλεις μουσική, να προσθέσεις μια φωτογραφία στην αρχή ή στο τέλος και να κάνεις διάφορες τέτοιες μικροαλλαγές και μικροπροσθήκες στο βίντεο, ώστε να έχει ένα πιο ολοκληρωμένο αποτέλεσμα. Για iPhone επίσης υπάρχει το iMovie, άλλη μια εφαρμογή για φωτογραφίες αν σας ενδιαφέρει αυτό, που είναι αρκετά εύχρηστη, σαν το Photoshop ας πούμε για κινητά, είναι το Lightroom. Παιδιά, αν θέλετε, έχουμε φτιάξει ένα μουσικό βίντεο κλιπ στο Bahrain με τα κινητά μας, έχουμε χρησιμοποιήσει όλα τα tips που σας αναφέραμε μόλις. Δείτε εδώ. Καλή συνέχεια!